Αγαπητοί φίλαθλοι, το Mike Μπατίστ θα βραβεύσει ο κύριος Παύλος Γιαννακόπουλος. Ο Παναθηναϊκός έχει τους ήρωές του και ένας από αυτούς είναι Αμερικανός, ο Mike Μπατίστ. Η τιμητική πλακέτα από τον Παύλο Γιαννακόπουλο, τον άνθρωπο που τον έφερε στην Ελλάδα, τον άνθρωπο που πίστεψε σε αυτόν και τον δικαίωσε με κάθε δυνατό τρόπο, χωρίς κανείς να παραβλέψει και τη συμπαράσταση της οικογένειας Γιαννακόπουλου σε αυτόν τον άνθρωπο, στον Mike Μπατίστ, σε όλη τη θητεία του στην Ελλάδα, πόσο πολύ του στάθηκε. Γι' αυτό και ο ίδιος αναγνωρίζει ότι επιστρέφει στο σπίτι του. Τον τιμούν και οι οργανωμένοι φίλοι του Παναθηναϊκού, κάτι απόλυτα λογικό. Έχουν ζήσει μαζί μοναδικές στιγμές. Ο Μάικ, ο οποίος θα μιλήσει τώρα στον κόσμο. Νομίζω θα μας δεις και το βίντεο του αγώνα στο τέλος. I know we got a game to play, but thank you for a wonderful 9 years. From the bottom of my heart, you guys will always be here in my heart to the day I die. Ευχαριστεί τον κόσμο για αυτά τα 9 χρόνια. Από τα βάθη της καρδιάς σου ανέφερε ότι οι φίλοι του Παναθηναϊκού θα βρίσκονται μέσα στην καρδιά του μέχρι την ημέρα που θα πεθάνει. Συγκινημένος ο Μπατίστ. Μοναδικές στιγμές πραγματικά για αυτόν τον γίγαντα των γηπέδων. Είναι αυτό που σου έλεγα προηγουμένως. Αυτές τις στιγμές δεν συγκρίνονται με τίποτα. Δηλαδή και όποιος έχει ζήσει και έχει παίξει πάρα πολλά χρόνια μπάσκετ, σίγουρα βγαίνουν δάκρυα στα μάτια, γιατί νιώθει αυτό το βαθύ συναίσθημα που υπάρχει αυτός ο δεσμός με μια ομάδα που σε χρόνια. Ο δεσμός του Mike Μπατίστ και το χειροκρότημα από καρδιάς του φίλου κόσμου, οι οποίοι ήρθαν εδώ απόψε για να δουν το Παναθηναϊκό, αλλά ήρθαν και για να δουν το Mike Μπατίστ. Είναι αυτό δεδομένο. Τιμή όπως αυτή που έπρεπε στον Mike Μπατίστ από τον Παναθηναϊκό. Τα δάκρυα δεν μπορούν να κρυφτούν, άρα γιατί να του κάνει εκεί. Είναι λίγο δύσκολο να πει να παίξει. Τέλος στη φετινή Ευρωλίγκα, ο Παναθηναϊκός όμως αποδεικνύει, και ενώ ο Αλβέρτης αγκαλιάζει, αποχαιρετά τον Μπατίστ και τον Σάτο, ο Παναθηναϊκός αποδεικνύει ότι παρά το ότι έχει ρίξει αισθητά το budget, ότι παραμένει μια σπουδαία ομάδα για την κορυφαία διασυλλογική διοργάνωση της Ευρώπης. Πρώτος σκόρερ για τον Παναθηναϊκό, ο Πάνκο με 15, δεύτερος ο Σκοτσιανίτης στην επάνωδό του στην αγωνιστική δραστηριότητα με 11, από 9 Διαμαντίδης και ο Banks. Διαμαντίδης ο οποίος μοίρασε και 9 assist πέρα από τα 5 rebound που είχε. Καλύτερος 9 πόντους και ο Μπράμος για τον Παναθηναϊκό. Καλύτερος όλων ο Σάτο με 20 για την Φενέρμπαξε Ούλκερ. Ο Μπατίστ ο οποίος αποφαίνεται για μία ακόμη φορά από τους φίλους του Παναθηναϊκού. Είναι το χαρακτηριστικό στοιχείο για το απόψινό παιχνίδι ανάμεσα στο Παναθηναϊκό και τη Φενέρμπαξε Ούλκερ. Μια σύντομη διακοπή και επανερχόμαστε για την αποφώνηση.